Σάικο θα ρίξει ένα πολύ όμορφο γκορτ στο Tribus. Εκεί αποκαλύπτεται ουσιαστικά ο Behemoth και προσπαθεί να κάνει το initiation με το combo. Το slow έρχεται από τον Brom, σε λίγο θα φάει το stun. Να το stun πάνω στον Behemoth, ίσως έχουμε και το first blood εδώ. Έρχεται το exhaust πάνω στον Owner, τελευταία στιγμή. Τότε θα φτάσει, ναι. Ζωντανός, πρώτο αίμα για τους Void Gaming. Και εκεί πέρα γίνονται και δύο concussion blows. Καταπληκτικό play από τον Oath, ο οποίος θα κάψει και δύο Summoner Flash. Τα μέγιστα λοιπόν καταφέρουν και διεκδικούν οι VG εκεί πέρα απέναντι στο Different Dimension. Ένα play το οποίο σίγουρα θα το πάρα πολύ χαμηλά από τον Yellow. Θέλει να συνεχίσει, έχει τα donuts. Κάνει το flash. Δεν έχει θέλει μάνα να βρει όμως. το Vision Shield, Command Shield, προτέκτα τον Dominant. Και το παίρνει και αυτό. Μπορεί να μην έχει φύγει από το lane του, αλλά έχει πολύ μεγάλη διαφορά στο φάρμα από τον αντίπαλό του που το έκανε δύο φορές. Engage από τον Behemoth πάνω στον Emilia κάτω από τον πύργο. Μπορούν εδώ οι DD να πάρουν αυτό το kill. Έρχεται ίσως το Undying Rage εδώ. Θέλει να φύγει μακριά. Να και ο Forgiven για να καθαρίσει Anon Psycho. Και αυτός έχει πρόβλημα. Από πού ξεφύτρωσαν όλοι οι DD. Μπορεί να πάρει κι άλλο kill εδώ Dominant. Θέλει να το κάνει με την ωραία να κυνηγάει τον Zarvan. Καίγεται από το Ignite. Τελευταίο tick του Ignite. Ποτέ δεν θα έρθει και θα μείνει ζωντανός. Αυτό που θα έρθει ωστόσο είναι ένα έργο Shockwave! Δεν ακολουθούν όμως οι DD. Έχουμε το Culling όμως και αυτό σημαίνει ότι οι DD μπορούν εύκολα να συνεχίσουν για τα υπόλοιπα objectives πραγματικά για... Ενώ έχουμε κάποιο τύπου engage εδώ με τον Behemoth, θα προσπαθεί ο Pantheon λοιπόν θα έρθει. Anon Psycho πάνω στον Dominant, τον βοηθάει. Ο Σπαρτιάτης έρχεται και ο Warrior Lady για να πάρει το kill. Είναι ο επόμενος που θα πέσει, πέφτει από τον Dominant. Την ίδια στιγμή όμως έχουμε split push από τον duo bot των Void Gaming, το οποίο σημαίνει ότι θα πρέπει να κάνουν γρήγορα μια περίεργη κίνηση, μπορώ να πω εκεί πέρα, από τον Anon Psycho, ο οποίος έκανε το engage παρότι είδε την ουλή του Pantheon να έρχεται και δεν αφήνει τον Anon να μείνει κοντά. Δεν θα τον αφήσει να μείνει κοντά, δεν θέλει να δώσει καμία ελπίδα στους Void Gaming ότι μπορούν να κλέψουν αυτό το objective. Μένει μπροστά. Ωστόσο καθυστερούν πάρα πολύ οι DD. Σκοτώνει συνεχώς. Έχουν καθυστερήσει πολύ DD και έχει έρθει και ο Yellow Flash. Όχι, ένας-ένας δεν είναι η απάντηση στο ένας-ένας. Wild Growth σίγουρα δεν είναι αρκετό. Το Shockwave έρχεται πάνω το Forgiven, θα μαζέψει και αυτό το kill και ο Baron. Βαρώνος στα χέρια των DD. Πολύ μπροστά πλέον. Έχουν καταφέρει να γυρίσουν τον DD καθώς τον έχουν κλείσει από κάθε πιθανή μεριά. Wild Panda θα φέρει το stun πάνω στον Emilia. Έρχεται και ο Dominant εκεί. Έρχεται κι άλλος όμως από μπροστά του. Πάρα πολύ το damage. Ανοίγει το Undying Range. Γυρνάει. Το έκανε. Το κάνουν εδώ οι Void. Wild Panda. Σι αυτός ο Tryndamere. Σι και σκοτώνει. Θα συνεχίσουν και στον Behemoth τώρα. Μόνο στην Warrior Lady και κάνει split που σε κάποια μεριά θα τον ρίξουν όμως και αυτόν. Πρέπει οπωσδήποτε να γυρίσουν πίσω να κόψουν τη φορά του Warrior Lady. Είναι όμως το καταπληκτικότερο δυνατό fight για τους Void Gaming, οι οποίοι έρχονται και πάλι πίσω στο παιχνίδι. Καταφέρουν λοιπόν εδώ πέρα οι Void, κάνουν το κολλά στο φύσιο. Είναι εξαιρετικό, είναι πολύ χαμηλά. Όλοι τους μπορούν οι Void εδώ. Ξεκίνησε. Καταστρέφουν τους Different Dimension. Μόνο Forgiven είναι ζωντανός και τρέχει γρήγορα. Ναι, και τους κυνηγάει. Πάνω στον Forgiven τρέχει αυτός αμέσως πίσω στον Tower και θα παραχωρήσει το Tier 2. Ο Χαμάν το split push όμως. Warrior Lady εκεί πίσω στην αντίπαλη βάση και καταστρέφει τα Inhibitors. Backdoor. Να λοιπόν μια κίνηση από τους DD, η οποία μπορεί να φέρει το παιχνίδι και πάλι στα μέτρα τους εδώ. Οι VG θέλουν σίγουρα να διώξουν κάπως να ξεκινήσουν να fight ακόμα. Ο Emilia είναι instantly πάρα πολύ χαμηλά, πουτάει μέσα ο Anon Psycho. Ο Behemoth θα πεθάνει. Forgiven πρέπει να μείνει ζωντανός για τους DD. Το Shockwave από το Dominant. Πάρα πολύ damage από το Dominant. Βρίσκουν τη λύση DD. Βρίσκουν τη λύση και καταφέρουν να σκοτώσουν τους Void Gaming. Καταπληκτικό play από τον Dominant, ο οποίος μόνος του γυρνάει ολόκληρο το παιχνίδι. Αυτό θα σημαίνει το game σε εκείνο το σημείο για τους Void Gaming. Ο Warrior Lady ναι μεν έσπαγε Inhibitors, δεν είχε Minion Waves για να μπορέσει να πουσάρει τα Towers. Αυτό σημαίνει δεν μπορούσε να πουλήσει τον Nexus. Όλα εγώ λέει ο Warrior Lady, όλα εγώ Jaximus μπορώ να τα κάνω τα Nexus Tower. Αυτό κάνει αυτή τη στιγμή, καταστρέφει μόνος του τα Nexus Tower. Ηρωική προσπάθεια από τον Warrior Lady, ο οποίος αναγκαστικά πρέπει να φύγει τώρα. Αναγκαστικά πρέπει να φύγει. Έχει τελείως διαφορετική άποψη. Το Inhibitor δεν έχει πέσει, αυτό είναι κατευθείαν engage για τους Void Gaming. Έχει πιάσει τον Glitterlands, για να δούμε άμα θα συνεχίσουν. Το calling του Forgiven. Δύο ολόκληροι και μυστήρες. Shockwave. Έρχεται Skyfall. Shockwave και Skyfall. Ο Yellow είναι πάρα πολύ χαμηλά. Θα πέσει αμέσως double kill για τον Forgiven. Ο Forgiven που έχει δείξει τον δρόμο για την νίκη. Φλασάρι σκοτώνει και τον Owner. Triple kill ο Forgiven. Είναι το ace και νομίζω ότι σε αυτό το σημείο πρέπει να είναι και το game. Χαράσουν πορεία για τον Nexus η Different Dimension. Νικητές του Greek Legends Invitational Different Dimension.